Καλώς ήρθατε στα Excelάκια. Σε αυτό το μάθημα θα επικεντρωθούμε στα data frames. Τα data frames είναι δομές στις οποίες αποθηκεύουμε τα δεδομένα που πρόκειται να επεξεργαστούμε στη συνέχεια. Σκεφτείτε τα σαν τους πίνακες του Excel, ένα σύνολο δηλαδή από δεδομένα οργανωμένα σε στήλες και γραμμές. Πώς φτιάχνουμε όμως ένα data frame? Καταρχάς, σε ένα κελί του Excel γράφουμε ίσον και στη συνέχεια py και ανοίγουμε παρένθεση ή όπως έχουμε πει πατάμε tab για να μπούμε σε Python mode. Μπορούμε πλέον να γράψουμε Python κώδικα. Ας γράψουμε ένα σχόλιο χρησιμοποιώντας το σύμβολο hashtag για το τι θα περιλαμβάνει ο κώδικας σε αυτό το κελί. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να ονοματίσουμε το data frame μας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ας του δώσουμε το όνομα sales_df. Και ίσον, το data frame θα γεμίσει τα δεδομένα από τον πίνακα sales, οπότε θα πρέπει να επιλέξουμε τώρα τον πίνακα. Η συνάρτηση Excel είναι η μοναδική συνάρτηση που μας επιτρέπει να φέρουμε πίνακες από το Excel στην Python. Όταν ανοίγουμε τα διπλά εισαγωγικά, μας εμφανίζει όλους τους διαθέσιμους πίνακες που υπάρχουν στο βιβλίο εργασίας και μπορούμε να επιλέξουμε αυτόν που θέλουμε. Διαλέγω το Sales DPL και πατάω Ctrl Enter. Εκτελείται η εντολή και δημιουργείται το data frame. Τώρα πατάω πάνω στο py για να δω τα περιεχόμενα του data frame. Αν παρατηρήσουμε όμως το αποτέλεσμα, θα δούμε ότι λείπουν τα headers, δηλαδή οι επικεφαλίδες των στυλών. Για να το διορθώσουμε αυτό, πρέπει καταρχήν να επιλέξουμε τα headers του πίνακα. Τι εννοώ? Ξέρουμε ότι αν σε μια περιοχή δεδομένων στο Excel γράψουμε ίσον και μετά το όνομα του πίνακα, μας επιστρέφεται ένα array με όλα τα δεδομένα του πίνακα. Στην περίπτωσή μας όμως αυτό δεν είναι αρκετό, γιατί έχουμε μόνο τα δεδομένα και εμείς θέλουμε και τα headers. Αν πατήσουμε το bracket, τότε βλέπουμε ότι έρχονται επιπλέον επιλογές, όπως είναι το να διαλέξουμε μία στήλη, να διαλέξουμε μόνο τα headers, όλα τα δεδομένα, που είναι και αυτό που θέλουμε στην περίπτωσή μας, οπότε θα διαλέξουμε το hashtag all και βλέπουμε ότι μας επιστρέφει τα πάντα. Το ίδιο ακριβώς θα γράψουμε και μέσα στη συνάρτηση Excel στην Python. Οπότε επιστρέφουμε στον τύπο μας της Python και προσθέτουμε εδώ στον πίνακα και το όρισμα hashtag all μέσα σε bracket φυσικά και πατάμε Ctrl και Enter. Επιλέγοντας τώρα py, παρατηρούμε ότι όντως ήρθαν οι επικεφαλίδες, τα header μας δηλαδή, αλλά δεν τα έχει αναγνωρίσει το data frame μας σαν header. Τι πρέπει να κάνουμε σε αυτό το σημείο για να το διορθώσουμε? Θα πρέπει να προσθέσουμε μια δεύτερη παράμετρο στη συνάρτηση που θα αφορά τα headers. Οπότε επιστρέφουμε στη συνάρτηση και μετά τον πίνακα θα γράψουμε κόμμα headers ίσον true με το ταφ κεφαλαίο. Έτσι η Python αναγνωρίζει ότι η πρώτη σειρά του πίνακα περιέχει επικεφαλίδες. Να θυμάστε ότι η Python είναι case sensitive. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κάνει διάκριση μικρών και κεφαλαίων γραμμάτων. Δηλαδή, αν γράψω το true με όλα τα γράμματα κεφαλαία, τότε δεν θα το αναγνωρίσει σαν την εντολή true που σημαίνει αληθές. Θα πρέπει να γράψω το true με το πρώτο ταφ κεφαλαίο και τα υπόλοιπα γράμματα μικρά. Έτσι το θέλει και με αυτόν τον τρόπο βλέπετε μου το έχει κάνει και μπλε. Έχει καταλάβει δηλαδή ότι είναι το true που θέλει. Αυτό να το θυμόσαστε καλά και θέλω να επιμείνω, γιατί τα περισσότερα σφάλματα που μας επιστρέφει όταν κάνουμε compile ένα πρόγραμμα στην Python είναι σφάλματα ορθογραφίας, που σημαίνει ότι κάτι έχουμε μπερδέψει εκεί στα κεφαλαία και μικρά. Ας υποθέσουμε τώρα ότι έχουμε περισσότερους από έναν πίνακες. Για παράδειγμα τον πίνακα product, τον πίνακα sales και τον πίνακα customers. Δεν χρειάζεται να τους φορτώσουμε σε ξεχωριστά κελιά. Μπορούμε να δημιουργήσουμε στο ίδιο κελί όλα τα data frames. Γράφουμε py και ανοίγω παρένθεση ή πατάω tab, τα γνωστά, και στη συνέχεια μπορώ να γράψω sales_df
DF για το data frame στην τομογραφία, βάζω και έναν άσο για να το ξεχωρίσουμε από το πρώτο που γράψαμε και στη συνέχεια ίσον με την εντολή Excel για να καλέσουμε τα δεδομένα του πίνακα. Το ίδιο θα επαναλάβω και για τα products underscore DF 1 και για τον πίνακα customers underscore DF 1. Τώρα έχουμε δημιουργήσει 3 data frame, τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στην ανάλυση μας στη συνέχεια. Αν πατήσω τώρα το PY, θα δω μόνο την ανάλυση του τελευταίου data frame, του customer data frame. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχει δημιουργηθεί σε αυτό το κελί μόνο αυτό το data frame. Είναι απλά εμφανισιακό. Για παράδειγμα, γράφω PY στο διπλανό κελί και καλώ ένα data frame. Ας πούμε το product data frame 1, τελεία, info και παρενθέσεις για να δω πληροφορίες για αυτό το data frame και βλέπετε δεξιά μου έχει ανοίξει ο Python Editor με πληροφορίες που μπορώ να πάρω έτσι από αυτό το data frame. Οπότε το data frame υπάρχει παρότι δεν εμφανίζεται στην εντολή PY αριστερά. Δεν χρειάζεται λοιπόν να έχω πολλά κελιά με διαφορετικά data frame μου στο κάθε κελί. Μπορώ σε ένα κελί να τα ενσωματώσω όλα. Θα κάνουμε εδώ πέρα το παράδειγμα και για το Customer Data Frame και για το Sales Data Frame για να επαληθεύσουμε ότι όντως ισχύει αυτό που λέμε. Πριν προχωρήσουμε λίγο παρακάτω με την Python, θέλω να σου ξεκαθαρίσω κάτι, γιατί θα κάνει τη ζωή μας πιο εύκολη στη συνέχεια. Το Excel είναι ένα function-based περιβάλλον, γι' αυτό η συνάρτηση είναι το πρώτο πράγμα που γράφουμε σε έναν tip. Στην Python όμως το αντικείμενο είναι ο πρωταγωνιστής. Πάντα ξεκινάς με αυτό και του ζητάς να κάνει κάτι. Άρα το Excel είναι ένα περιβάλλον που βασίζεται σε συναρτήσεις και η Python είναι ένα περιβάλλον που βασίζεται στα αντικείμενά της. Γι' αυτό στην Python το αντικείμενο μπαίνει πάντα στην αρχή. Πάμε τώρα να δούμε κάποια βασικά που μπορούμε να κάνουμε με αυτά τα data frames που δημιουργήσαμε. Αν θέλω να δω τις πρώτες γραμμές του πίνακα, γράφω sales underscore df1 τελεία head και παρενθέσεις. Αυτή η εντολή θα μου επιστρέψει ένα νέο data frame που περιλαμβάνει τις πρώτες 5 γραμμές του πίνακά μας. Εδώ να παρατηρήσουμε κάτι πολύ σημαντικό. Όταν γράφω την εντολή, χρησιμοποιώ τελεία, γιατί η Python, όπως είπαμε, είναι μια αντικειμενοστρεφής γλώσσα προγραμματισμού. Σε αυτή την περίπτωση τώρα, το sales df1 είναι το αντικείμενό μου και μετά την τελεία γράφω τη μέθοδο που θέλω να εφαρμόσω. Αν η εντολή είναι η συνάρτηση head, μετά βάζω πάντα παρενθέσεις, γιατί πρόκειται για μία συνάρτηση. Ας δουλέψουμε λίγο τώρα με το Python Editor. Έχω κάνει κλικ πάνω στο κελί σε 5 και έρχομαι εδώ αριστερά που είναι ο Python Editor. Εδώ δεν χρειάζεται να γράψω αρχικά PY για να περάσω σε Python Mode, γιατί όπως καταλαβαίνετε είμαι ήδη. Θα διαλέξω το data frame product underscore df και βλέπετε ότι κάθε φορά που γράφω κάτι, ο Python Editor εδώ με διευκολύνει και μου βγάζει όλη τη λίστα των διαθέσιμων επιλογών. Εδώ έχω όλες τις συναρτήσεις που μπορώ να διαλέξω μετά το data frame. Επιλέγω τη head και παρατηρήστε ότι έχει ένα σχηματάκι, έναν κύβο η εντολή αριστερά. Όπου βλέπετε αυτό το κύβο σημαίνει ότι αυτό που διαλέγουμε είναι μία συνάρτηση και όπως και στις συναρτήσεις του Excel θα πρέπει πάντα, μα πάντα μετά το όνομα της συνάρτησης να βάλουμε παρενθέσεις. Τώρα μέσα στις παρενθέσεις μπορούμε να βάλουμε διάφορες παραμέτρους. Γιατί όπως καταλαβαίνουμε έχουμε μια συνάρτηση μπροστά μας εδώ και μας λέει ότι μπορώ να βάλω έναν αριθμό, ο οποίος μάλιστα να είναι ακέραιος. Αυτό το δηλώνει αυτό το int. Βλέπετε επίσης ότι το αποτέλεσμα αυτής της συνάρτησης θα είναι data frame. Μου αρέσει να δουλεύω με το Python Editor γιατί αυτό το autocomplete είναι πολύ βοηθητικό. Πώς να το κάνουμε?
Θα βάλω λοιπόν εδώ τον αριθμό 10 και θα πατήσω Ctrl Enter για να τρέξει τον κώδικα Python. Βλέπετε ότι μου έχει δημιουργήσει ένα data frame με 10 γραμμές, τις 10 πρώτες γραμμές. Και τώρα θέλω να φέρω ας πούμε τις τελευταίες γραμμές από κάποιο data frame από αυτά που έχω δημιουργήσει. Η tail είναι η εντολή που θα χρησιμοποιήσω, αυτή μου φέρνει τις τελευταίες γραμμές. Βλέπετε ότι και αυτή έχει τον κύβο εδώ αριστερά. Αν βάλω τον αριθμό 10 μέσα στις παρενθέσεις και πατήσω Ctrl Enter, βλέπετε ότι μου δημιουργεί ένα καινούριο data frame, το οποίο περιλαμβάνει τις 10 τελευταίες γραμμές. Με αυτόν τον τρόπο, πάνω κάτω, χειριζόμαστε τα data frame, έχουμε κάνει την αρχή. Στα επόμενα μαθήματα θα δούμε και τις υπόλοιπες βασικές έννοιες που θα πρέπει να γνωρίζουμε για την Python στο Excel, έτσι ώστε να μπορούμε να διαβάσουμε, να τροποποιήσουμε και γιατί όχι, να γράψουμε το δικό μας κώδικα Python μέσα στο Excel. Κάπου εδώ ολοκληρώσαμε το σημερινό βίντεο. Αν σου φάνηκε χρήσιμο, κάνε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσεις τα επόμενα. Θα βρεις πολλά ακόμα βίντεο με ιδέες, τεχνικές και απλές λύσεις για να γίνεις expert στο Excel. Μπορείς επίσης να αφήσεις ένα σχόλιο με το δικό σου ερώτημα, που ξέρεις, μπορεί να γίνει το επόμενο μου βίντεο. Είμαι η Κορίνα και αυτά ήταν τα Excelάκια. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να έχεις μια υπέροχη μέρα.